Αθηνών. Κάνα πολύ μεγάλη επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μέρη Μπενέα, κυρίες και κύριοι. Και εγώ, αλλάζοντας τελείως θέμα, να πούμε και κάτι ευχάριστο, Γεωργία. Η Γεωργία Γαρατζιώτη είναι κοντά μου. Κάτι ευχάριστο γιατί θα δούμε κάτι αισιόδοξο, για να το πω διαφορετικά. Μία δωρεά που ανακοινώθηκε εχθές και έχει ενδιαφέρον ότι έρχεται να στοχεύσει σε μία πάρα πολύ συγκεκριμένη, σε ένα πάρα πολύ συγκεκριμένο τομέα της χώρας μας, που είναι ο αγροδιατροφικός. Έτσι είναι. Το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος λοιπόν ανακοίνωσε χθες μια πολύ μεγάλη δωρεά συνολικού ύψους 24,5 εκατομμυρίων ευρώ για την υποστήριξη ενός προγράμματος που έχει σκοπό την αναζωογόνηση ενός από τους πιο κρίσιμους τομείς της ελληνικής οικονομίας, τον αγροδιατροφικό τομέα, ναι. Έτσι είναι. Το πρόγραμμα υλοποιείται λοιπόν με τη συνεργασία του Πανεπιστημίου Rutgers στο New Jersey, της Αμερικανικής Γεωργικής Σχολής στη Θεσσαλονίκη, αλλά και μαζί με το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Εμείς μιλήσαμε με εκπροσώπους των πανεπιστημίων. Μπορούμε να ακούσουμε λοιπόν τι μας είπαν για τη σημασία αυτού του προγράμματος, που έχει τίτλο «Νέα Γεωργία για τη νέα γενιά». Θα προσπαθήσουμε να κατανοήσουμε την αγροτική διατροφή της χώρας, δηλαδή ποιος τομέας μπορεί να αναπτυχθεί περισσότερο, έτσι ώστε να δεχθεί περισσότερους εργαζόμενους οι οποίοι θα εκπαιδευτούν. Και το τρίτο είναι ότι σκεφτόμαστε να κάνουμε και εξαγωγές προϊόντων. Μας δίνεται η δυνατότητα να συντονίσουμε μεγάλες ομάδες με ειδικά γνωστικά αντικείμενα, οι οποίες έχουν επιστημονική εμπειρία τόσο στο αντικείμενο αυτό καθεαυτό, όσο και στην κατάρτιση και συμβουλευτική. Αυτοί οι άνθρωποι να μπουν με πολύ μεγάλη προσοχή στα προβλήματα των νέων ανθρώπων και να δώσουν λύσεις καινοτόμες, οι οποίες θα επιτρέψουν φυσικά στους νέους ανθρώπους να κάνουν αυτό που ονειρεύονται. Λοιπόν, μια σύμπραξη Rutgers, Πανεπιστήμιο Rutgers των Ηνωμένων Πολιτειών, Αμερικανική Γεωργική Σχολή και φυσικά το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Και ενώ τα ακούσαμε αυτά, πήραμε και τα μηνύματα. Βλέπουμε εδώ και ελληνική γη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Γεωργία Γαρατζιώτη, διότι αυτή τη συζήτηση θα ανοίξουμε αμέσως τώρα με τις δύο κυρίες που είναι εδώ μαζί μας στο στούντιο. Καλή σας ημέρα. Είναι η Έφη Λαζαρίδου, Διευθύνουσα Σύμβουλος του προγράμματος Νέα Γεωργία για μια νέα γενιά. Είναι μαζί μας όμως και η Υποδιευθύντρια Διαχείρισης Προγραμμάτων του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, Εύα Πολυζογοπούλου. Καλώς ήρθατε. Θέλω να ξεκινήσω με εσάς, κυρία Πολυζογοπούλου, για να δούμε καταρχάς ποιο ήταν το όραμα που εσείς είχατε, για ποιο λόγο αποφασίσατε να ασχοληθείτε με τον αγροδιατροφικό τομέα της χώρας μας. Καλησπέρα καταρχάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση, γιατί αυτή είναι μια αγαπημένη προσπάθεια δική μας και χαιρόμαστε πολύ να συζητάμε για αυτήν. Η σκέψη ξεκίνησε ως μέρος της πρωτοβουλίας Επανεκκίνηση και Ενίσχυση των Νέων ύψους 100 εκατομμυρίων ευρώ, η οποία αποφασίστηκε και ανακοινώθηκε από το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος το 2013. Τότε λοιπόν μπήκαμε κι εμείς σε λίγο άγνωστα χωράφια, γιατί σχεδόν μόλις είχε ξεσπάσει η κοινωνικο-οικονομική κρίση στην Ελλάδα και θέλαμε κι εμείς να βοηθήσουμε και να βάλουμε τις βάσεις για ένα καλύτερο μέλλον από αυτό που φαινόταν τότε. Οπότε αποφασίσαμε να εστιάσουμε σε συγκεκριμένους τομείς. Η γεωργία ήταν και παρέμεινε εν μέσω κρίσης ο δεύτερος μεγαλύτερος τομέας σε απασχολησιμότητα και είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ελληνικής οικονομίας. Με πολύ κόσμο, μάλιστα, με συγχωρείτε που διακόπτω, να στρέφεται προς την καλλιέργεια της γης, δεδομένων των προβλημάτων που προέκυψαν μέσα στην κρίση. Σωστά. Και πολλοί νέοι άνθρωποι, οι οποίοι βρέθηκαν σε αδιέξοδο ενδεχομένως της πόλης και αποφάσισαν να στραφούν και πάλι στην ύπαιθρο, να επιστρέψουν λίγο στις ρίζες τους. Και εκεί χρειάστηκε, θεωρούσαμε εμείς ότι χρειάζεται, μια ενίσχυση σε βέλτιστες πρακτικές, η δημιουργία ενός δικτύου και συνεργατικών ομάδων, να το πω έτσι. Οπότε απευθυνθήκαμε, γιατί εμείς δεν είμαστε ειδικοί, συνεργαζόμαστε με ειδικούς, απευθυνθήκαμε στο Πανεπιστήμιο Rutgers που εδρεύει στο New Jersey των Ηνωμένων Πολιτειών, που κατέχει αυτές τις βέλτιστες πρακτικές εδώ και πολλά χρόνια στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και εκεί αρχίσαμε μια συζήτηση ως προς το πώς θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε αυτούς τους νέους ανθρώπους και να τους προσφέρουμε μια απασχολησιμότητα στο άμεσο μέλλον και εκπαίδευση βέβαια πριν από αυτό.
Και εκεί φάνηκε λίγο ότι χρειαζόμασταν βέβαια και κάποιον τοπικό συνεργάτη. Είχαμε τις βέλτιστες πρακτικές, αλλά θέλαμε και την γνώση της πραγματικότητας, της ελληνικής πραγματικότητας. Για να εφαρμοστεί και να πιάσει, που λέμε, στη χώρα μας. Σωστά. Οπότε έτσι απευθυνθήκαμε στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο της Αθήνας και στην Αμερικανική Γεωργική Σχολή και δημιουργήθηκε αυτό το διαπανεπιστημιακό όχημα, αν μπορώ να το πω, το οποίο ανέλαβε να υλοποιήσει αυτό το σχέδιο. Τώρα να δούμε, κυρία Λαζαρίδου, πού στοχεύει ουσιαστικά αυτό το πρόγραμμα, πού στοχεύει η νέα γεωργία για μια νέα γενιά, γιατί είναι η εκπαίδευση των νέων αγροτών, αλλά θα υπάρχει και ένα πάρα πολύ στοχευμένο κομμάτι μέσα σε αυτό το πρόγραμμα που έχει να κάνει με τις επιχειρήσεις που ενδεχομένως δούμε να προκύπτουν και να αναπτύσσονται στο συγκεκριμένο τομέα. Πολύ σωστά. Η εκπαίδευση και η κατάρτιση είναι ένας από τους 3 άξονες του έργου. Και μάλιστα να πω εδώ ότι έχουν επιλεγεί στρατηγικά υποκλάδι αυτού που λέμε αγροδιατροφικός τομέα στην Ελλάδα και αυτό έχει προκύψει από την προηγούμενη διαδικασία, τη μελετητική αυτού του έργου. Ο πρώτος λοιπόν άξονας είναι η εκπαίδευση, είναι η κατάρτιση σε συγκεκριμένες στοχευμένες κατευθύνσεις. Ο δεύτερος άξονας αφορά τη δημιουργία ενός εκτεταμένου τοπικού δικτύου συμβουλευτικής υποστήριξης των νέων αγροτών αλλά και των νέων επιχειρηματιών ή επαγγελματιών του αγροδιατροφικού κλάδου, τόσο σε επίπεδο τεχνικής υποστήριξης, επιστημονικής, συμβουλευτικής, όσο και σε επίπεδο επιχειρηματικότητας. Έτσι. Και ο τρίτος άξονας, ο οποίος είναι καινοτομία, είναι η δημιουργία θερμοκοιτίδων επιχειρηματικότητας στο κομμάτι των αγροτικών πρακτικών και της τεχνολογίας του τροφίμου, όπου εκεί θα έχουν την ευκαιρία οι επαγγελματίες, οι επιχειρηματίες στον κλάδο, οι νέοι, να δοκιμάσουν τις ιδέες τους και να μπορέσουν να πάνε το όραμά τους από το κομμάτι της ιδέας στο κομμάτι της υλοποίησης και της αγοράς. Θέλω, ολοκληρώνοντας τη συζήτησή μας, να μας πείτε και τη σημασία στην οικονομία μας. Επειδή μιλάμε πάρα πολύ για την οικονομία μας, λέγαμε και νωρίτερα με τον Σταύρο Θεοδωράκη και χθες από τη Βουλή και αρκετές άλλες φορές ότι πολλά ακούμε, λίγα καταλαβαίνουμε. Ακριβώς επειδή δεν είναι πολύ συγκεκριμένα, δεν είναι πολύ στοχευμένα. Πώς μπορεί να επηρεάσει, εν συντομία, αν μπορείτε να μου απαντήσετε, την ελληνική οικονομία η ενίσχυση του αγροδιατροφικού τομέα? Πρώτα απ' όλα να πω ότι όταν μιλάμε για αγροδιατροφικό τομέα εννοούμε όλη τη διαδικασία αυτού που λέγεται αλυσίδα αξίας, δηλαδή παραγωγή, μεταποίηση, επιστημονικές υπηρεσίες γύρω από αυτό και οικονομία της εμπειρίας, δηλαδή αγροτουρισμός και ό,τι έχει να κάνει με όλο αυτό το κομμάτι. Επομένως, πηγαίνουμε και κάνουμε στοχευμένες δράσεις, κινήσεις σε όλη αυτή την αλυσίδα αξίας. Το θέμα δεν είναι μόνο να έχουμε περισσότερους παραγωγούς, αλλά να έχουμε εταιρείες που ασχολούνται, ας πούμε, με τα logistics του αγροδιατροφικού κλάδου. Να έχουμε εταιρείες που επενδύουν στην τεχνολογία εχμής, στην ψηφιακή χνηλασιμότητα. Ένα θα σας πω ότι στην Ελλάδα είμαστε πάρα πολύ πίσω στο κομμάτι της μεταποίησης. Σκεφτείτε ότι η αξία που προσθέτει ο κλάδος της μεταποίησης στο τρόφιμο στην Ελλάδα είναι στα μισά του μέσου ευρωπαϊκού όρου. Και εδώ η μεγάλη ευκαιρία είναι η εξής, ότι για κάθε μία θέση εργασίας που δημιουργείται στη μεταποίηση, 2,8 επιπλέον θέσεις μπαίνουν στην οικονομία. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ μαζί μας. Θα είμαστε σε επικοινωνία, κυρία Λαζαρίδου, για να βλέπουμε και πώς προχωρά και πώς υλοποιείται αυτό το πρόγραμμα, συνομιλώντας και με τους νέους που θα έχουν συμμετοχή σε αυτό και την ενεργό δράση των πανεπιστημίων. Έτσι, δηλαδή, είναι σημαντικό το ότι η γνώση έρχεται να βγει από τα πανεπιστήμια και να έρθει στην οικονομία μας, στα χωράφια μας, στα ράφια μας, στις επιχειρήσεις μας, σε όλη αυτή την αλυσίδα όπως την περιγράψατε. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας σήμερα και κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος, κυρίες και κύριοι, της εκπομπής για σήμερα. Τα λέμε αύριο στις 10. Μείνετε στον Sky. Χρήστος Κούτρας, Γιάννης Τζούνος έρχονται αμέσως τώρα. Γεια σας.